έβλεπε. Μας ευνηδίασε πράγματι η πρωτοβουλία που ανακοινώθηκε στις 6 του μήνα του Υπουργού Υγείας. Βέβαια, η πρωτοβουλία από ό,τι φάνηκε ήταν της ΔΥΠΑΠ εδώ, που έδωσε το νοσοκομείο μας σαν νοσοκομείο, όπως μας το είπε, προσφοράς. Δηλαδή προσφέρει προσωπικό για διαθεσιμότητα, παύλα κινητικότητα. Αυτό μας προκάλεσε όλους μία αγανάκτηση, αν όχι απορία, γιατί περίπου το περιμέναμε. Μετά από την ιστορία του Δεκέμβρη, όταν ξεκίνησε να μετακινηθεί το νοσοκομείο, ζήσαμε την ίδια ιστορία που πάνε να βιώσουμε τώρα. Δηλαδή, μετακίνηση κλινικών, κλείσιμο του Παναγία. Και κάπου πριν από μήνες το είχαμε διαισθανθεί ότι κάπου εκεί πάει το πράγμα, γιατί όλα αυτά που αποφασίστηκαν με την τροπολογία της Βουλής, βλέπαμε ότι δεν έτρεχε τίποτα. Πράγματι, τέλος Μαΐου το επισημάναμε αυτό σαν Επιτροπή του Αγώνα από εδώ και με τους δημάρχους και όλοι οι υπόλοιποι, και κάναμε τότε την κοινή κάθοδο στην Αθήνα, όπου με την τότε ηγεσία του κύριο Καλήρη ανανεώσαμε, αν θέλετε, την βούληση της πολιτείας να υλοποιήσει αυτό που ψήφισε το Φλεβάρι του 2013. Δηλαδή, να παραταθεί η σύμβαση για 2 χρόνια και παράλληλα να γίνουν κινήσεις για μια καινούρια πτέρυγα στα πλαίσια του Ιού Πλάβου και unblock μεταφορά το 2015 του Παναγία εκεί με όλες τις κλινικές, με όλα τα κρεβάτια. Έτσι υλοποιούνταν ένας στόχος που είχε μπει εδώ και χρόνια για τη δημιουργία του νοσοκομείου Ανατολικής Θεσσαλονίκης, στο χώρο του νοσοκομείου του Αγίου Παύλου. Αυτό όμως είχε 2 διαστάσεις που βλέπαμε σε καμία δεν δίνανε λύση. Υπάρχει μια εκκρεμότητα με το θέμα του οικοπαίδου, την οποία αν και την είχε επισημάνει στον διοικητή του ΙΚΑ ο Δικάρχης, ο κ. Βεντούρης, είχε μια υπόσχεση ότι σε 1 μήνα, δηλαδή το Μάρτι, θα τελείωνε, δεν ευόδωσε ούτε μέχρι σήμερα. Το ξαναβάλαμε στη σύσκεψη στην Αθήνα υπό τον κύριο Λικουρέτζο, υπήρχε μέσα και η υποδιοικητής του ΙΚΑ, που ήταν αρμόδια για αυτό το θέμα. Μας είπε ότι εντός το πολύ 2 εβδομάδων θα το ξεκαθαρίσει, θα γίνουν κάποιες συνεννοήσεις και εδώ με την αποχέτευση του Διάρχη, που διεκδικεί κάτι και θα ξεκαθαρίσει αυτό. Δεν περπάτησε ούτε αυτό μέχρι σήμερα. Ο κύριος Βιπεάρχης και τότε μας έλεγε στις όποιες συναντήσεις είχαμε, εντάξει, το Σεπτέμβριο εγώ σας βγάζω από τις εφημερίες και τελειώνει το θέμα του Παναγία. Όντως είναι πολύ επίκαιρος. Έτσι και γίνεται. Ενώ είχε βγει πρόγραμμα του Σεπτέμβρη για εφημερίες, το άλλαξε, έβγαλε το Παναγία το πρόγραμμα εφημεριών, έδωσε προς το Υπουργείο εισήγηση για μεταφορά 110 ατόμων. Να πούμε ότι αφορά άτομα πλην ιατρών, γιατί οι ιατροί εξαιρούνται από την διαθεσιμότητα και κινητικότητα όπως βαφτίστηκε, και αφορά προσωπικό νοσηλευτικό και διοικητικούς υπαλλήλους. Δηλαδή, εκεί που πάσχαμε, είχαμε σύνολο 217 άτομα, είχαμε 140 νοσηλεύτες. Ζητούσαμε να ενισχυθεί αυτό το προσωπικό για να μπορεί να λειτουργεί το Παναγία. Υπόψη είναι ότι από το Φλεβάρι και μετά μας είχε βάλει και 7 24ώρες εφημερίες. Παρ' όλα αυτά κάναμε υπομονή, αντέξαμε, αποδώσαμε αυτά που μπορούσαμε και ελπίζαμε ότι θα εκτιμηθεί. Αντιθέτως ήταν μια κοροϊδία. Τέλος πάντων, φτάνουμε στο σήμερα. Για μας δεν είναι μόνο η διαθεσιμότητα που μπαίνουν οι συνάδελφοι. Κοντά σε αυτή τη διαθεσιμότητα κοντά 65 που είναι διαρκείας διαθεσιμότητα, είναι το προσωπικό της Euromedica. Πάβει να υπάρχει από την άλλη μέρα κίνηση στο νοσοκομείο. Άρα μιλάμε για 175-180 άτομα. Εκτός αυτού, μπαίνει ένα τέλος σε αυτό το, αν θέλετε, όνειρο που είχε δημιουργήσει όλη εδώ η τοπική κοινωνία και εμείς οι εργαζόμενοι και οι διάφοροι φορείς που είχαν συσπηρωθεί γύρω από αυτό, στο να αναπτυχθεί το νοσοκομείο Ανατολικών Συνοικιών. Κάπου είχε γίνει ένα ξεκίνημα. Όσοι εδεχόμενα ήταν περί την υγεία το 87-88 τότε, είτε συνδικαλιστικά είτε εδώ, θα θυμούνται τι αγώνας γινόταν τότε για το νοσοκομείο Δυτικής Θεσσαλονίκης, το σημερινό Παπαγεωργίου. Και κατόρθωσε μετά από επιμονή επί 7-8 χρόνια να αποφασιστεί και να προχωρήσει να γίνει το Παπαγεωργίου. Στο άνοιγμα του Παπαγεωργίου, το 1999 με 2000 θα πήγε να λειτουργήσει, η πόλη μας ξεφύτρωνε ένα μεγάλο ιδιωτικό κέντρο. Και τότε ακόμα έγιναν κάποια προβλήματα δημιουργήθηκαν στο να ξεκινήσει το Παπαγεωργίου, με μετακινήσεις κλινικό και όλα αυτά. Αρχίζουμε εμείς, τουλάχιστον προσωπική μου άποψη είναι, για να μην πω αυτά, να δημιουργείται μια εντύπωση, κάποιος δεν θέλει το νοσοκομείο αυτό, που τόσοι πολλοί χιλιάδες άνθρωποι ονειρευθήκαμε, το νοσοκομείο Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Ποιος είναι ο κάποιος με την απλή λογική, με την ορθολογική σκέψη, κάποιος που έχει αντίθετα συμφέροντα. Στην περιοχή της Ανατολικής Θεσσαλονίκης αναπτύσσονται 2 μεγαθύρια της ιδιωτικής
πρωτοβουλίας. Ένας ο Άγιος Λουκάς, το άλλο το διαβαλκανικό. Ας σκεφτούμε τώρα πού οθούν όλο αυτόν τον κόσμο που εμείς από τον Σεπτέμβριο δεν θα μπορούμε πλέον να εξυπηρετήσουμε. Κλείνω την παρένθεση αυτή, η οποία έχει ένα προσωπικό χαρακτήρα και δεν θέλω να δώσω άλλη διάσταση ως προς τα συμφέροντα που υπηρετούνται. Εμείς άμεσα θέλουμε να ανανεώσουμε το ενδιαφέρον αυτό όλων των φορέων, των εργαζομένων και θα δηλώσουμε προς τη συνάντησή μας με τον Υπουργό μεθαύριο ότι για μας το όνειρο παραμένει όνειρο, ναι, και θα αγωνιστούμε για να γίνει. Τώρα στην πορεία μπορεί να εκδηλώνονται διάφορες απόψεις το πώς μπορεί να γίνει σε σχέση με το να συνεχίσει να λειτουργεί το κτίριο. Εμείς θεωρούμε ότι δεν υπάρχει άλλη λύση από αυτή που ψηφίστηκε τότε με την τροπολογία και πρέπει να παλέψουμε πάνω σε αυτήν. Δεν μπαίνουμε στο θέμα του μισθώματος. Αυτό είναι μια υπόθεση του Διοικητικού Συμβουλίου του Νοσοκομείου και της επιχείρησης Euromedica και θα πρέπει αυτοί τέλος πάντων, θα έπρεπε ήδη από τον Μάρτιο-Απρίλη να είχαν κάνει οριστικά βήματα και να είχαν τελειώσει και όχι να φτάσουν στο ΣΥΚΑ. Εάν πράγματι είναι τόσα τα χρήματα ή άλλα, υπάρχουν μελέτες σε ανύποπτο χρόνο. Ο διοικητής του ΙΚΑ, του Αγίου Παύλου, ο κύριος Γούναρης, τέλος του 2011, έδωσε τότε ένα πλάνο, δεν το έχω μαζί μας το δώσω, αλλά δεσμεύω να χρειαστεί να σας το δώσω, όπου με βάση την πληρότητα και την δουλειά του 2010 του Παναγία, οπότε τότε στα φόρτε του δεν υπήρχε, το υπονόμευε κανείς, έδινε ένα κόστος ανά ημέρα κλίνης νοσηλείας στο Παναγία, 670 ευρώ, ενώ το αντίστοιχο κόστος για τον Άγιο Παύλο ήταν 1.200 ευρώ. Αν θυμάμαι έτσι καλά τα νούμερα. Σε αντίστοιχα μεγάλα νοσοκομεία του ΕΣΥ πανεπιστημιακά, όπου τα έξοδα ανεβαίνουν, πήγαινε σχεδόν και στις 2.000 το ημερήσιο κόστος νοσηλείας. Από εκεί αποδεικνυόταν ότι το Παναγία, έστω και με το μίσθωμα, το όποιο μίσθωμα είχε, επειδή είχε εργαζόμενους λίγους και επειδή οι εργαζόμενοι αυτοί αμείβονταν σαφώς τουλάχιστον τότε τα μισά από ότι οι εργαζόμενοι του ΕΣΥ, είχε συμφέρον η ημερήσια νοσηλεία εκεί μέσα. Αυτό για την τεκμηρίωση του ότι το όποιο κόστος θα έχει η ενοικίαση ή ό,τι όπου αλλού καταλήξουν, θα αποσβαίνεται από τη λειτουργία των νοσοκομείων. Σας πω ένα απλό παράδειγμα, δεν ξέρω αν τρώω χρόνο ιδιαίτερα, ο λιθοτρύπης. Ο λιθοτρύπης στο νοσοκομείο μας ήταν το μοναδικό τμήμα ανάλογο στη Βόρεια Ελλάδα. Φτάσαμε σε σημείο στην πρώτη βλάβη, κάπου το Γενάρη με Φλεβάρι, να επισημαίνουμε εμείς να γίνει μια αποκατάσταση της βλάβης, ενώ κόστους 6, 8, 10 χιλιάρικα, δεν ξέρω ακριβώς. Λοιπόν, στο οποίο δεν προχωρούσε. Στην δε ερώτηση για το τι γίνεται με τον λιθοτρύπτη, τώρα πρόσφατα ο νυν υπουργός, ο κύριος Γεωργιάδης, απαντά σε μια ερώτηση της βουλευτίνας της κυρίας Μάρκου και λέει: το θέμα αυτό έχει ενταχθεί στα κονδύλια του ΕΣΠΑ, επειδή είναι 750.000 το κόστος και επειδή το ΕΣΠΑ μάλλον έχει εξαντληθεί, όπως ενημερώνει φαντάζομαι από εδώ η ΔΥΠΕ, δεν θα μπορέσει να υλοποιηθεί. Δηλαδή, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Εμείς μιλάμε για αποκατάσταση της βλάβης και αυτοί λένε για την αγορά του καινούργιου λιθοτρύπτη. Οδήγησαν σε παρέτηση ακόμα τον συνάδελφο που ήταν υπεύθυνος του τμήματος, είναι, όλοι θα το γνωρίζουν, ο Γιάννης ο Ισχύδης ο διευθυντής, αποχώρησε. Δεν έχει νόημα. Ένα τμήμα παροπλίστηκε, πού πάνε αυτοί οι άρρωστοι. Οι άρρωστοι αυτοί όλοι οδηγούνται ή στον Άγιο Λουκά ή στο διαβαλκανικό. Δεν υπάρχει αλλού λιθοτρύπτης σε δημόσιο ίδρυμα, στο δημόσιο σύστημα. Ξανά. Να ένα δείγμα που σε επήρωσε αυτό που είπα και νωρίτερα. Πάμε σε ένα άλλο τμήμα, το χημειοθεραπευτικό. Πρώτοι τότε ξεκίνησαν να κλείσουν, μεταθέτοντας σε μένα και έναν άλλο συνάδελφο στο Θεαγέννη. Παλέψαμε, το κρατήσαμε εκεί που είναι. Η απάντηση όταν είπαμε γιατί υπολειτουργεί στο προηγούμενο υπουργό ήταν ότι το τμήμα αυτό έχει πρόβλημα στη διάλυση των κυταροστατικών. Γι' αυτό απομακρύναμε τον έναν, το πήγαμε στο Θεαγέννη και είναι το χρόνο να το δούμε. Από την άλλη όμως έχουμε τους ασθενείς μας, οι οποίοι δεν μπορούν να βρουν την όποια εξυπηρέτηση για τις θεραπείες τους στο Θεαγέννιο. Ήταν ένα αποκούμπι αυτό και βάλουμε εδώ και μία εβδομάδα, κάνουν ιατρό, δεν ξέρω. Όλοι ρωτάνε πού θα πάμε μετά. Δεν ξέρω. Ρωτήστε τον κύριο Πετούρη, πιθανώς στο Θεαγέννιο. Ίσως θα το μεγαλώσουν κι άλλο. Τι θέλω να πω με όλα αυτά, ότι η ανάγκη της λειτουργίας του νοσοκομείου Παναγία είναι εκ των όνου κάνει. Άλλο αν κάποιοι ευαγγελίζονται άλλα προς την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο νυν υπουργός θα καταλάβει, όπως και ο προηγούμενος, για το δίκαιο του αιτήματός μας και έστω την τελευταία στιγμή θα δώσει μία λύση τέτοια, ώστε να ευωδώσει το σχέδιο αυτό, για να μας δοθεί η δυνατότητα δηλαδή
να συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε για το νοσοκομείο Ανατολικών Συνοικιών. Το Παναγία χωρίς τα 110 άτομα δεν είναι δυνατόν να λειτουργήσει. Το είπαμε προχθές ότι υπάρχει, θα το κάνετε κουφάρι. Και θα μας παρακαλάτε στο τέλος να μας μεταθέσουν και εμάς. Εκεί οδηγούν το Παναγία. Ο εκπρόσωπος των εργαζομένων, η κυρία Μπακυρλή.